Θυμάσαι? Μαμά, το δωμάτιο ποιο είναι? Το παιδικό. Έχω συγχρώσει οι φύλακες. Εδώ το σχέδιό μου. Έφαγα όλη μου την περιουσία σε καραμέλες. Ορτίκι μου, οπωσδήποτε, ένα κορίτσι πρέπει να κρατάει τη θέση του. Άνια μου, γύρισες, δόξα σοι ο Θεός. Είσαι στο σπίτι πάλι. Στο Παρίσι πέταξα με αερόστατο. 3 βαθμούς στη θερμοκρασία. Ούτε που το πρόσεξα. Χώρια που μας έσπασε και το θερμόμετρο. Δεν έχω κανένα να μιλάω. Όλο μόνοι. Αυτοί οι εξυπνάκηδες είναι όλοι τόσο βλάκες. Αυτή τη στιγμή αφήστε με ήσυχη τώρα όνειρο πολλό. Ο φύσης υπέρλαμπρος, σύ απαυγάζουσα φως αιώνιον. Το αρχαίον γένος Σιμεωνόφ Τρίσκικ κατάγεται απευθείας από εκείνο το άλογο όπου ο Καλιγούλας έκανε μέλος τη συγκλήτου. Πλην όμως φεύ λεφτά 0. Τι απόγεινε αυτός ο τρόμος? Ξεχάστηκε. Κανείς δεν τον θυμάται πια. Έγινε η δημοκρασία. Έγινε.